Καλημέρα σας. Χαίρετε. Σήμερα μαθαίνουμε ότι η δύναμη της βούλησής μας είναι απεριόριστη. Τόσο απεριόριστη που μπορούμε να πούμε «γεννηθεί το φως» και να γίνει. Καλώς ήρθατε στο μάθημα 73. Θέλω να υπάρχει φως. Σήμερα θα εξετάσουμε τη βούληση που μοιράζεσαι με το Θεό. Αυτή δεν είναι το ίδιο με τις μάταιες επιθυμίες του εγώ, από τις οποίες το σκοτάδι και η μηδαμινότητα προέρχονται. Η βούληση που μοιράζεσαι με το Θεό έχει όλη τη δύναμη της δημιουργίας μέσα της. Οι μάταιες επιθυμίες του εγώ δεν μοιράζονται και επομένως δεν έχουν δύναμη. Οι επιθυμίες του δεν είναι μάταιες από την άποψη ότι μπορούν να φτιάξουν έναν κόσμο ψευδαισθήσεων, στον οποίο η πίστη σου μπορεί να είναι πολύ ισχυρή. Πράγματι όμως είναι μάταιες από την άποψη της δημιουργίας. Δεν φτιάχνουν τίποτα που να είναι πραγματικό. Οι μάταιες επιθυμίες και τα παράπονα είναι οι συνέτεροι ή οι συγκατασκευαστές της εικονοποίησης του κόσμου που βλέπεις. Οι επιθυμίες του εγώ τον προκάλεσαν και η ανάγκη του εγώ για παράπονα, τα οποία είναι αναγκαία για τη συντήρησή του, τον γεμίζουν με ανθρώπινες μορφές που φαίνονται να σου επιτίθενται και να ζητούν δίκαιη κρίση. Αυτές οι μορφές γίνονται οι μεσάζοντες που χρησιμοποιεί το εγώ για να φτιάχνει παράπονα. Στέκονται μεταξύ της επίγνωσής σου και της πραγματικότητας των αδελφών σου. Ενώ τις κοιτάζεις, δεν γνωρίζεις τους αδελφούς σου ή τον εαυτό σου. Δηλαδή, όσο βλέπουμε τις μορφές, δεν βλέπουμε το πνεύμα μέσα τους. Συνήθως μας παρασύρουν οι αισθήσεις και έτσι, κοιτώντας τις μορφές, παρασυρώμαστε από το να πιστεύουμε ότι ο άλλος είναι ένα σώμα με συγκεκριμένες συμπεριφορές καταδικαστές. Έτσι δημιουργείται ο κόσμος των εικόνων, αυτό που στα πρώτα μαθήματα είχαμε πει, ότι δεν σκεπτόμαστε, εικονοποιούμε. Εικονοποιούμε τον εαυτό μας σαν ένα σώμα, εικονοποιούμε τον αδερφό μας, εικονοποιούμε τον κόσμο όλο. Ας δούμε λοιπόν, αν ο Θεός δεν δημιούργησε τις μορφές και τα σώματα και τον υλικό κόσμο, όπως τον αντιλαμβανόμαστε, εν πάση περιπτώσει, ποιος τον δημιούργησε? Ποιοι είναι οι γονείς αυτού του κόσμου των μορφών? Μας το έχει πει ήδη στα μαθήματα θαυμάτων. Είναι οι επιθυμίες και τα παράπονα. Οι επιθυμίες κρύβουν από κάτω τους την αρχή της έλλειψης και τα παράπονα κρύβουν την αρχή της ενοχής. Δηλαδή, Μαρία, αυτά είναι δύο βασικά αξιώματα στον κόσμο που ζούμε. Δηλαδή, πιστεύουμε ότι έχουμε ελλείψεις και είναι φτιαγμένος ο κόσμος μας έτσι, ώστε να βιώνουμε συνεχώς ότι έχουμε έλλειψη. Μας λείπουν συνεχώς πράγματα. Δείτε, αγοράζουμε κάθε τόσο, αναπνέουμε κάθε τόσο, χρειαζόμαστε την επόμενη ανάσα μας. Αν δεν την έχουμε, έχουμε έλλειψη. Δηλαδή, από τα πιο στοιχειώδη μέχρι τα πιο περιτά, ζούμε σε μια συνεχή εντύπωση έλλειψης. Αυτό μας οδηγεί αναγκαστικά στο να αναζητήσουμε και άλλες μορφές για να συμπληρώσουμε αυτές τις ελλείψεις. Και έτσι μεγενθύνονται οι επιθυμίες. Ναι, έχουμε ανάγκες σαφώς. Οι επιθυμίες να τις ικανοποιήσουμε. Και όταν δεν ικανοποιούνται οι επιθυμίες και οι ανάγκες, πώς Έχουμε νιώθουμε? παράπονα. Έχουμε παράπονα. Άρα κάποιος είναι ένοχος. Μπαίνουμε λοιπόν στο παιχνίδι της ενοχής των παραπώνων και της έλλειψης και όλο αυτό δημιουργεί αυτό το ψευδαισθητικό κόσμο. Είναι ενοχός, υπάρχει ενοχή, γιατί κάποιος φταίει που εγώ δεν μπορώ να ικανοποιήσω τις ανάγκες μου. Επίσης και ακόμα και τις ψυχολογικές ανάγκες μου, κάποιος δεν με αγαπάει αρκετά ή δεν με αγαπάει με τον τρόπο που θέλω. Ακριβώς. Εκεί ανακατεύονται τα σώματα, Μαρία. Τελείως. Γιατί όταν λέω ότι ο άλλος δεν με φροντίζει, εννοώ να φροντίσει το σώμα μου και να φροντίσει την ψυχή μου, που ο άλλος είναι στην ίδια κατάσταση με μένα πάντα, έχει και αυτός ένα σώμα, έχει και αυτός μια ψυχή. Και μέσω σώματος δεν μπορεί να ικανοποιηθεί η ψυχή, γιατί είναι δύο πράγματα σε τελείως διαφορετικά επίπεδα. Και αν προσπαθούμε να ικανοποιήσουμε την ψυχή με το σώμα, είναι αυτό που στα μαθήματα αναφέρεται ως σύγχυση επιπέδων. Και γι' αυτό τα προβλήματα δεν λύνονται πολλές φορές
γιατί επιδιώκουμε να τα λύσουμε σε λάθος επίπεδο, εκεί που δεν λύνονται. Άρα, αποδείξεις ότι δεν με αγαπάει μου δίνει το σώμα του. Ο τρόπος που μου μιλάει, με απαξιώνει, ο τρόπος που απουσιάζει από τη ζωή μου όπως θα ήθελα να είναι παρόν, ο τρόπος που μου φέρεται και το εκδηλώνει με το σώμα του. Άρα έχουμε πάντα ανάγκη ένα σώμα για να δούμε, να καταλάβουμε αν αγαπιόμαστε, αν είμαστε κοντά ή αν είμαστε εχθρικά. Μμ. Χωρίς σώμα πώς θα ήμασταν? Άραγε, θα είχαμε κάτι από όλα αυτά, θα είχαμε παράπονα αν δεν είχαμε ένα σώμα. Και ποιες θα ήταν οι ανάγκες μας τότε? Ίσως οι ανάγκες μας θα ήταν αυτές που είναι και τώρα, αλλά είναι συσκοτισμένες από τις ανάγκες της άλλες. Ας δούμε λοιπόν τι λέει στη συνέχεια. Μμμ. Η βούλησή σου ξεκόβεται από σένα σε αυτή την παράξενη δοσοληψία, στην οποία η ενοχή πηγαίνει πίσω μπρος και τα παράπονα αυξάνονται με την κάθε ανταλλαγή. Μπορεί ένας τέτοιος κόσμος να έχει δημιουργηθεί από τη βούληση που ο Υιός του Θεού μοιράζεται με τον Πατέρα του? Το παιχνίδι του εσύ φταίς. Ναι. Σε αυτό το σημείο ας κάνουμε μια ερώτηση. Σε ποιο άθλημα διαπρέπει η ανθρωπότητα από την εποχή του Αδάμ και της Εύας? Ας δούμε την απάντηση εικονογραφημένη. Στην αντισφαίριση. Η ενοχή είναι το μπαλάκι που πετάμε ο ένας στον άλλον ασταμάτητα. Ακόμα και από την εποχή του Αδάμ και της Εύας, σε αυτή την ιστορία, αυτό το μύθο, ποιος έφταιγε εκεί σε αυτή την ιστορία? Ο ένας Έριχνε τα βάρη στον άλλον. έριχνε τα βάρη στον άλλον. Δεν φταίω εγώ, κύριε, φταίει η Εύα που με παρέσυρε. Και η Εύα, δεν φταίω εγώ, Φταίει το φίδι. φταίει το φίδι. Αυτή ήταν ένα τένις για τρεις, λοιπόν. Υπάρχει μια σφαίρα ενοχής, την οποία προσπαθούμε να απομακρύνουμε συνεχώς από μας και να την πετάξουμε στον άλλον. Παίζουμε αντισφαίριση ή τένις, συνεχώς μεταξύ μας ανταλλάσσοντας την ενοχή. Αυτό σε διαδικό επίπεδο. Και όταν γίνεται ομαδικό, δηλαδή όταν είναι ομάδες εναντίον άλλων ομάδων που παίζουν αυτό το παιχνίδι ενοχής ή κράτη εναντίον άλλων κρατών, τότε πώς λέγεται το παιχνίδι? Πόλεμος. Πόλεμος. Για να το δούμε εδώ εικονογραφημένο με έναν άλλο τρόπο. Τα αθλητικά παίγνια είναι μια συμβολική έκφραση. Η ενοχή είναι η μπάλα. Στο βόλεϊ, για παράδειγμα, έχουμε τους ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν να πετάξουν ένα την μπάλα στον άλλον και να την αποκρούσουν αποτελεσματικά. Στο μπάσκετ, Βάζουμε καλάθι στην αντίπαλη ομάδα. άρα του βάζουμε την ενοχή με το Φώνουμε ζόρι. την ενοχή με το ζόρι. Ναι. Ενώ στο ποδόσφαιρο προσπαθούμε να κάνουμε το ίδιο και έχουμε και εκείνον ο οποίος προσπαθεί μονίμως Να μην πάει στα δίχτυα. ακριβώς να αποφύγει. Όταν αυτά λοιπόν, δείτε τα συμβολικά σαν μια έκφραση την μπάλα της ενοχής, πώς ακόμα και στην ψυχαγωγία ή στον αθλητισμό έχει παρισφρήσει η έννοια της ενοχής ή της αντιπαλότητας, εδώ βέβαια σίγουρα κοινωνικοποιημένη και με ένα άλλο πνεύμα όσο γίνεται, αλλά κάπου στο βάθος υπάρχει αυτός ο σπόρος, εμείς εναντίον των άλλων. Έτσι λοιπόν, αυτό που είναι εδώ μια αθλητική δραστηριότητα που κάπου μέσα στην μπάλα υπάρχει η έννοια της ενοχής, τα παιχνίδια της ενοχής, η μπάλα εδώ είναι οι βόμβες. Σε επίπεδο εχθρικών ομάδων και κρατών, μια καταστροφική έκφραση. Αυτό είναι, το ονομάζουν διεθνώς blame game. Ναι. Αλλά δημιούργησε καταστροφή ο Θεός για τον Υιό Του. Η δημιουργία είναι η βούληση και των δύο μαζί. Θα δημιουργούσε ο Θεός έναν κόσμο που σκοτώνει τον εαυτό του? Τελείως παράλογο. Σήμερα θα προσπαθήσουμε λοιπόν ακόμα μια φορά να φτάσουμε τον κόσμο που είναι σε συμφωνία με τη βούλησή σου. Το φως υπάρχει μέσα σε αυτόν επειδή δεν αντιτίθεται τη βούληση του Θεού. Το φως δηλαδή μέσα στον κόσμο. Δεν είναι η βασιλεία του ουρανού, αλλά το φως της βασιλείας λάμπει πάνω του. Το σκοτάδι είχε εξαφανιστεί, οι μάταιες επιθυμίες του εγώ έχουν αποσυρθεί. Παρ' όλα αυτά, το φως λάμπει σε αυτόν τον κόσμο, καθρεφτίζοντας τη θέλησή σου και επομένως θα πρέπει να το αναζητήσουμε μέσα σου.
Άρα εδώ μας λέει πρώτον ότι την καταστροφή δεν τη δημιουργεί ο Θεός, οτιδήποτε είναι συμφορά δεν το δημιουργεί ο Θεός, ότι υπάρχει ένας άλλος τρόπος να δω τον κόσμο και να δω ότι υπάρχει ένα φως το οποίο μπορεί να λάμπει πάνω του, επειδή το φως αυτό προέρχεται από εμάς, άρα μέσα μας υπάρχει αυτό το φως, με το οποίο και τον εαυτό μας θα δούμε διαφορετικά και τους άλλους και τον κόσμο. Αυτό είναι το θέλω να υπάρχει φως. Η εικόνα του κόσμου που έχεις μπορεί να καθρεφτίζει μόνο αυτό που είναι μέσα σου. Ούτε η πηγή του φωτός, ούτε η πηγή του σκοταδιού μπορούν να βρεθούν έξω από σένα. Τα παράπονα σκοτεινιάζουν το νου σου και έτσι κοιτάζεις ένα σκοτεινό κόσμο. Μας λέει λοιπόν ότι και το σκοτάδι και το φως είναι μέσα μου. Και τα παράπονα σκοτεινιάζουν το νου, πάω προς τη μεριά του σκοταδιού. Η συγχώρεση όμως αφαιρεί το σκοτάδι, επαναβεβαιώνει τη βούλησή σου και σε αφήνει να κοιτάξεις έναν κόσμο φωτός, το φως που είναι μέσα μου. Έχουμε τονίσει επανειλημμένα ότι το εμπόδιο των παραπώνων μπορεί να ξεπεραστεί εύκολα και δεν μπορεί να σταθεί ανάμεσα σε σένα και τη σωτηρία σου. Και ο λόγος είναι πολύ απλός. Θέλεις πραγματικά να είσαι στην κόλαση. Θέλεις πραγματικά να κλαις, να υποφέρεις και να πεθάνεις. Είναι μία ερώτηση. Θέλεις πραγματικά να υποφέρεις. Θέλουμε πραγματικά να είμαστε στην κόλαση. Ας πάμε στην παράγραφο 6. Ξέχασε τα επιχειρήματα του εγώ που επιζητούν να αποδείξουν ότι όλο αυτό είναι πράγματι η βασιλεία του ουρανού, που γνωρίζεις ότι δεν είναι. Δεν μπορεί να το θέλεις αυτό για τον εαυτό σου. Υπάρχει ένα όριο πέρα από το οποίο οι ψευδαισθήσεις δεν μπορούν να προχωρήσουν. Η δυστυχία δεν είναι ευτυχία και είναι η ευτυχία που πραγματικά θέλεις. Αυτή είναι η αληθινή σου θέληση. Και επομένως η σωτηρία είναι επίσης η θέλησή σου. Θέλεις να πετύχεις σε αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε σήμερα. Το επιχειρούμε με την ευλογία σου και τη χαρούμενη συγκατάθεσή σου. Πώς? Με τον επιλογέα. Θα το δείξουμε ακόμα μια φορά. Με τον επιλογέα. Η συγκατάθεση τη δίνει ο επιλογέας. Ο επιλογέας δίνει τη συγκατάθεση να πάει από το σκοτάδι στο φως. Να πάει από το λάθος στη διόρθωση. Να πάει από τις επιθυμίες του εγώ στη βούλησή του, που είναι η ίδια με την βούληση του δημιουργού του. Θα αρχίσουμε τις πιο μεγάλες περιόδους εξάσκησης με την αναγνώριση ότι το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία και μόνο το δικό του είναι σε πλήρη συμφωνία με τη βούλησή σου. Δεν είναι ο σκοπός μιας ξένης δύναμης που σου επιβάλλεται παρά τη θέλησή σου. Είναι ο ένας σκοπός εδώ, στον οποίο εσύ και ο πατέρας σου είστε σε τέλεια συμφωνία. Αφού το υπενθυμίσεις αυτό στον εαυτό σου και αποφασίσεις να κρατήσεις ξεκάθαρα τη θέλησή σου στο νου σου, πες στον εαυτό σου με ήρεμη αποφασιστικότητα και γαλήνια βεβαιότητα. Θέλω να υπάρχει φως. Ας δω το φως που καθρεφτίζει το θέλημα του Θεού και το δικό μου. Μετά άφησε τη βούλησή σου να επιβληθεί, ενωμένη με τη δύναμη του Θεού και ενωμένη με τον εαυτό σου. Πέσε το υπόλοιπο της περίοδου εξάσκησης υπό την καθοδήγησή τους. Ενώσου μαζί τους, καθώς σου δείχνουν το δρόμο. Στις πιο σύντομες περιόδους εξάσκησης, κάνε ξανά μια διακήρυξη αυτού που πραγματικά θέλεις. Πες. Θέλω να υπάρχει φως. Το σκοτάδι δεν είναι το θέλημά μου. Αυτό πρέπει να επαναλαμβάνεται αρκετές φορές την ώρα. Είναι όμως πάρα πολύ σημαντικό να εφαρμόζεις αυτή τη μορφή της σημερινής ιδέας αμέσως μόλις μπαίνεις στον πειρασμό, να κάνεις οποιοδήποτε είδους παράπονο. Αυτό θα σε βοηθήσει να εγκαταλείψεις τα παράπονά σου, αντί να τα χαπάς και να τα κρύβεις στο σκοτάδι. Αντί να τα αποθώ δηλαδή, ή να τα αρνούμε, να λέω ακριβώς αυτή τη δήλωση, το σκοτάδι δεν είναι το θέλημά μου. Θέλω να υπάρχει φως. Έχουμε από χθες κάποιες ερωτήσεις. Έχουμε και σημερινές ερωτήσεις. Θα τις βάλουμε σιγά σιγά. Αυτό. Τελικά υπάρχει ελεύθερη βούληση. Ρωτάει η Θεοφανή. Η ελεύθερη βούληση είναι ο επιλογέας. Δεν συνδέομαι με το πνεύμα μέσα μου και με απόλυτη εμπιστοσύνη του παραχωρώ τα ενία για το πού να πάω, τι να κάνω, πώς να σκεφτώ, πώς διατηρείται η ελεύθερη βούληση. Μήπως η ελεύθερη βούληση αφορά το εγώ. Να σκεφτούμε καταρχάς ότι το εγώ δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια ταυτότητα την οποία φτιάξαμε εμείς. Μια ταυτότητα ενός εαυτού ο οποίος δεν ξέρει από πού έρχεται,
ούτε που πάει. Ξέρει μόνο ότι είναι ένα τίποτα, όταν είναι μικρή αυτή η ταυτότητα, όταν είμαστε παιδιά, γιατί πρέπει να γίνει κάτι για να αξίζει. Άρα, αυτό μπορεί να έχει ελεύθερη βούληση. Έχει ξεκινήσει ήδη από την έλλειψη και πάει προς την στέρηση και ξανά προς την έλλειψη. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν το εγώ να έχει ελεύθερη βούληση? Άρα το θέμα της βούλησης δεν αφορά το εγώ μας, την προσωπικότητά μας. Πρέπει να αναζητήσουμε τη βούληση αλλού. Στο μάθημα λοιπόν μας λέει ότι έχουμε βούληση. Καταρχάς, ότι η βούλησή μας είναι ίδια με τη βούληση αυτού που μας δημιούργησε. Συνεπώς, η έννοια της ελεύθερης βούλησης, σαν θέση, χρησιμοποιείται από το εγώ για να ορίσει τις επιθυμίες του και να τις αναγορεύσει σε ένα ψηλότερο επίπεδο. Και να διαλέγει ανάμεσά τους. Ναι. Ενώ η βούληση είναι μία και δεν τίθεται θέμα αν είναι ελεύθερη, απλά είναι μία. Όταν έχεις έναν ήλιο, δεν τίθεται θέμα αν είναι ελεύθερος, είναι ένας ήλιος. Τελεία, δεν υπάρχει δεύτερος. Και να εξηγήσουμε κιόλα ότι επειδή τα μαθήματα θαυμάτων αναδιατυπώνουν θεολογικούς όρους και φιλοσοφικούς, στην έννοια βούληση λοιπόν δίνουν έναν ορισμό ότι είναι η εκδήλωση της δημιουργίας. Γι' αυτό και η έννοια της πληρότητας είναι μία πλήρης έκφραση βούλησης. Άρα είναι επέκταση η βούληση. Συνεπώς, η ελεύθερη βούλησή μας είναι γιατί ποιος είναι πιο ελεύθερος από το Θεό? Ο Θεός, δεν υπάρχει κάτι πιο ελεύθερο από το Θεό. Όταν λοιπόν η βούλησή μας είναι ταυτισμένη με το Θεό, αυτονόητο δεν είναι ότι έχουμε τότε πραγματικά ελεύθερη βούληση? Γιατί όλες οι άλλες εντυπώσεις βούλησης είναι περιορισμένες. Και ξέρεις πώς θα μπορούσαμε να το πούμε εδώ για να το υπογραμμίσουμε. Όταν λέμε ελεύθερη βούληση σημαίνει ότι υπάρχει και δεσμευμένη βούληση. Η δεσμευμένη βούληση όμως είναι λίγο παράλογο να λέγεται δεσμευμένη βούληση. Ή είναι βούληση ή δεν είναι. Εάν είναι όμως δεσμευμένη, είναι ο άλλος τρόπος για να ερμηνευθεί αυτό που μας λέει το εγώ επιθυμώ ή οι απαιτήσεις του εγώ. Η ελεύθερη βούληση λοιπόν υπονοεί δεσμευμένη βούληση και αυτές είναι οι απαιτήσεις του εγώ ή οι επιθυμίες του εγώ. Εκεί υπάρχει δέσμευση σε πολλά επίπεδα. Αν μπορώ να το κάνω, αν δεν μπορώ κτλ. Ποιος με εμποδίζει και τα τι αυτά. Άρα λοιπόν το θέμα της ελεύθερης βούλησης δεν θα το θέταμε έτσι. Θα λέγαμε αν έχω βούληση ή δεν έχω βούληση και σε κάθε περίπτωση ναι, βεβαίως έχουμε βούληση και είναι η ίδια με αυτόν που μας δημιούργησε. Η ίδια βούληση. Γι' αυτό λέει όταν κάνω τη βούλησή του, είναι σαν να κάνω τη δικιά μου βούληση και αισθάνομαι πληρότητα. Γιατί βουλόμεθα το ίδιο πράγμα. Ναι. Να κάνουμε όμως μια διευκρίνηση εδώ που θα είναι αναγκαία για να γίνει πιο κατανοητό. Υπάρχει και μια άλλη λειτουργία, η εκλογή, η επιλογή. Αυτή η λειτουργία της επιλογής την έχει αναλάβει ο επιλογέας. Ο επιλογέας δεν έχει σχέση με τη βούληση. Είναι μια κατάσταση που έχει προκύψει στο νου μας από τη στιγμή που νομίσαμε ότι διαχωριστήκαμε από το Θεό, από την πηγή μας, από την αγάπη. Και τώρα θα έπρεπε να έχουμε δύο πράγματα μέσα στο νου μας. Αυτό που κατασκευάσαμε, το εγώ, και αυτό που υπάρχει αληθινά, το πνεύμα μέσα μας. Και κάποιον ανάμεσά τους να διαλέγει πότε το ένα, πότε το άλλο. Έτσι λοιπόν από αυτό που κάποτε ήμασταν σε πλήρη συνείδηση, έχει μείνει μόνο ο επιλογέας να μπορεί να θέλει να το θυμηθεί. Αυτό λοιπόν είναι μια εκλογή, δεν είναι μια βούληση. Πολύ σωστά. Μας δημιούργησε το εγώ. Είχατε αυτή την ερώτηση για εργασία, συγγνώμη. Έχετε απαντήσει? Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Λοιπόν, η ερώτηση που είχαμε βάλει είναι αν δεν το δημιούργησε το εγώ ο Θεός, τότε ποιος το δημιούργησε? Γιατί δεν θα μπορούσε ποτέ ο Θεός να φτιάξει κάτι το οποίο θα ήταν ατελές. Άρα αποκλείεται να το φτιάξει αυτός. Ποιος το φτιάξε? Πρέπει να βρούμε έναν κατασκευαστή ίδιο με το εγώ. Δηλαδή να πιστεύει στην αρχή της έλλειψης και στην αρχή της στέρησης. Ποιος είναι αυτός? Εμείς. Εμείς το φτιάξαμε το εγώ. Φτιάχνουμε μια προσωπικότητα, ο πυρήνας της οποίας είναι το εγώ, οι μηχανισμοί άμυνα της. Τώρα, ποιοι είμαστε εμείς? Εμείς είμαστε ο Υιός του Θεού, γιατί ο Θεός δημιουργεί μέσα στον εαυτό του, τον Υιό του, συμβολική όρη όλοι αυτοί βεβαίως, και είμαστε ένα τμήμα του Υιού του Θεού, που θέλησε να φαντασιωθεί ότι μπορεί να είναι χωριστά από την πηγή του. Είναι λοιπόν
σαν ένα κομμάτι του ιού, της ιότητας, να κοιμήθηκε και μέσα στο όνειρο έχει φτιάξει το εγώ και το εγώ έφτιαξε τις εικόνες των σωμάτων και του κόσμου των μορφών. Θα το ξαναλέμε αυτό πολλές φορές μέχρι να γίνει κατανοητό και να απομειωθεί, γιατί είναι λίγο διαφορετικό από αυτό που έχουμε διδαχθεί μέχρι τώρα. Εμείς λοιπόν όχι όπως μας γνωρίζουμε τώρα, αλλά σε μια άλλη κατάσταση συνείδησης, ονειρευτήκαμε ένα κόσμο μορφών και ακόμα τον ονειρευόμαστε, γι' αυτό και έχουμε την εντύπωση ότι τον ζούμε, και μέσα σε αυτόν τον κόσμο έχουμε το εγώ ως οδηγό μας, χωρίς όμως να έχει χαθεί ποτέ η αληθινή μας ταυτότητα, δηλαδή το αγαθό, το αληθινό, το φωτεινό κομμάτι μας, το οποίο απλώς χρειάζεται να το θυμηθούμε. Και πάνω σε αυτό υπάρχει ερώτηση πάντα από χθες. Οι χαρακτηρισμοί έντιμος, ειλικρινής, αλτρουιστής που κάνει η ευγενία, προφανώς είναι τι σχέση έχουν με το εγώ. Πού αποδίδονται, ποιος είναι ο ρόλος του εγώ. Θα λέγαμε ότι ακριβώς πάνω σε αυτό που είπε η Ιουλία, η έννοια αλτρουισμός, ειλικρινής, έντιμος, ακέραιος και όλοι αυτοί οι χαρακτηρισμοί δεν μπορεί να είναι το εγώ έτσι. Είναι όμως αποχρώσεις από αυτό που είναι ο Υιός. Ναι, το έχει πει και ο Πλάτων, ότι αυτό που ζούμε εδώ είναι μια σκιώδης αντανάκλαση αυτού που όντως είναι, αυτού που όντως υπάρχει. Άρα, όταν εκφραζόμαστε με εντιμότητα, ακεραιότητα, καλοσύνη, είναι ιδιότητες που τις αποδίδουμε στο Θεό, αλλά από ένα σημείο και μετά δεν γίνονται έτσι αντιληπτές, δεν είναι έτσι στο θεϊκό επίπεδο. Γιατί εδώ, ας πούμε, το να δείξουμε συμπόνια σημαίνει ότι βλέπουμε δύο όντα, το ένα σε καλύτερη κατάσταση που συμπονά το άλλο ή και τον εαυτό του καμιά φορά. Στο θεϊκό επίπεδο η συμπόνια δεν είναι αναγκαία, γιατί δεν υπάρχει κανείς να πονάει εκεί. Όμως στο ανθρώπινο επίπεδο η συμπόνια είναι μια αναβάθμιση του νου από την απονιά ή τη σκληρότητα. Γίνουμε όλο και περισσότερο προς το φως που είμαστε. Θα λέγαμε λοιπόν ότι αυτό είναι μια επιλογή του επιλογέα να είναι αλτρουιστής ή να είναι συμπονετικός. Δεν θα λέγαμε ότι είναι αφυπνισμένος εκεί ο επιλογέας. Πάει να αφυπνιστεί, είναι στον δρόμο προς την αφύπνιση Ναι. και κάνει αυτές τις επιλογές μέχρι να φτάσει στο Άγιο Πνεύμα ή στο Πνεύμα μέσα του. Αλλά ναι, σίγουρα. Είναι λοιπόν νήξεις αυτού που αληθινά είμαστε. Μάλιστα, το απήντησε χθε η Μαρία αμέσως. Νομίζω ότι εμείς επινοήσαμε το εγώ γιατί θέλαμε να βιώσουμε μια περιπέτεια διαχωρισμένη από το Θεό. Έτσι θα γυρνούσαμε πιο συνειδητά στο Θεό. Μέχρι μια περιπέτεια διαχωρισμένη από το Θεό, τελεία. Το έτσι θα γυρνούσαμε πιο συνειδητά στο Θεό δεν ισχύει, γιατί τότε όταν ήμασταν με το Θεό πριν δεν ήμασταν συνειδητοί. Όχι, ήμασταν απολύτως. Ας το πούμε μια περιπέτεια λοιπόν. Δοκιμάσαμε ένα πείραμα σκέψης. Και δεν πέτυχε. Δηλαδή είμαστε σαν τους ταχυδακτυλουργούς ή τους υπνοτιστές που υπνοτίζουν το κοινό και υπνοτίζονται και οι ίδιοι κάποια στιγμή. Ναι, Και ναι. έτσι έχουν παγιδευτεί έχουν αυτοϋπνοτιστεί μέσα στην ύπνωση που επιχείρησαν να κάνουν. Το δημιούργησα το εγώ γιατί ήθελα να δημιουργώ μόνος μου ακριβώς. Λέει η Μαρία. Ναι. Η Αναστασία τι μας έκανε να δημιουργήσουμε τον κόσμο των μορφών. Τον κόσμο των μορφών τον φτιάχνει στη συνέχεια το εγώ. Γιατί όταν ένας θεϊκός νους φτιάχνει μια άλλη ταυτότητα για τον εαυτό του, στο επίπεδο του θεϊκού νου, πόσο μπορούμε εδώ να αντιληφθούμε τις δυνάμεις που παίζονται σε αυτό το επίπεδο. Όταν φτιάχνω μια ταυτότητα για τον εαυτό μου και την πιστεύω ότι είναι έτσι, αυτή η ίδια ταυτότητα, στην οποία έχω δώσει μέρος του εαυτού μου, έχει πλέον τη δύναμη να φτιάξει, να γεννήσει πράγματα για τον εαυτό της, τα οποία μετά εγώ ο κατασκευαστής τα ζω σαν να είναι η δικιά μου πραγματικότητα, εξαιτίας του ότι από την αρχή έδωσα την εντολή να φτιάξει κάτι για μένα, μια ταυτότητα. Έτσι λοιπόν, φτιάχνοντας και την οικογένεια της ταυτότητας και ό,τι άλλο έχει αυτή η ταυτότητα να δώσει, θα δω σαν να είναι πράγματι αυτό που θέλω. Το ερώτημά της είναι πολύ σημαντικό και θα έλεγα, Μαρία, να το συνεχίσουμε αύριο, ίσως και με ένα πίνακα που θα δείξει πώς καταλήγουμε να δημιουργούμε τις μορφές. Σύμφωνοι. Γιατί ο χρόνος σήμερα, νομίζω, ο υπόλοιπος πρέπει να αφιερωθεί στο διαλογισμό, στην ευκαιρία να έρθουμε σε επαφή με το πνεύμα μέσα μας. Κρατάμε και τις σημερινές σας ερωτήσεις
όσες δεν απαντήθηκαν Και και, ναι. και όσες μας έχετε στείλει και ηλεκτρονικά και θα τα απαντούμε σιγά σιγά. Ωραία. Ναι, κάθε φορά και άλλη εμπειρία, Μαρία, πράγματι. Έτσι είναι και ασκήσεις των θαυμάτων, αν τις κάνουμε κάθε χρόνο. Κάθε φορά κατανοούμε όλο και περισσότερο, όλο και βαθύτερα. Επεκτείνεται η συνείδησή μας. Ναι, αν σκεφτούμε ότι 28 χρόνια μετά που ξανακάνουμε μαζί σας τις ασκήσεις, ακόμα ανακαλύπτουμε καινούργιες πτυχές. Καλή εξάσκηση λοιπόν και εντρύφηση στα θαύματα σε αυτόν τον άλλο τρόπο σκέψης που μας απελευθερώνει. Καλημέρα. Χαίρετε.